Ακόμα ένα περιστατικό άγριο bullying σημειώθηκε χθες βράδυ όταν παρέα 4 μαθητών χτύπησε βία μαθητή του σε κεντρικό δρόμο απέναντι από το σχολείο τους, την ώρα μάλιστα που αρκετά καταστήματα... Είδες εσύ τίποτα? Εγώ? Όχι, δεν είδα κάτι. Οι 15χρονοι αποέριξαν στο έδαφος. Τι κάνεις ρε! Πώς καλά! Έλα, δεν μπορώ κάθε μέρα, τελείωνε! Τι θα κάνεις? Θα κλάψεις, μικρέ. Θα κλάψεις. Έλα. Έλα, τελείωνε! Τι θες? Τη μητέρα σου, τη μανούλα σου. Κοίτα το μικρό. Τελείωνε! Σταμάτα! Καλά και αυτά. Ναι. Τι κάνεις ρε Μπάζο, πας καλά! Ρε, τι βρωμάς! Πας καλά, νομίζεις θα δεις! Γεια σου Τζαντέλα! Έλα! Κοίτα τι έκανε! Έτσι δεν κοιτάζει! Της περιοχής, οι 15χρονοι αποέριξαν στο έδαφος το συμμαθητή τους, άρχισαν να τον χτυπούν βία με γροθιές και κλωτσιές, ενώ κάποιοι από αυτούς βιντεοσκοπούσαν την επίθεση με τα κινητά τους. Γιώργο μου, άκουσες εσύ τίποτα τέτοιο? Φοάσαι μας. Σιγά μην ασχοληθώ με αυτά τα μωρά. Όχι, δεν άκουσα. Σταμάτα, κοίτα τι κάνεις! Κοίτα πως ρε. Τι φλόρος πως εσύ ρε. Κοίτα εδώ πως κάνει ρε. Τι από εδώ ρε. Να σου πω. Τα κιάνια μας. Σταμάτα, πονάει! Σταμάτα! Εμένα πονάει και με νοιάζει πονάει. Εμένα μου σκέφτεσαι. Είπες βλακίες για μένα. Τίποτα δεν είναι μας βλακάκο. Σώμα, ενώ σύμφωνα με μαρτυρίες περαστικών, οι νεαροί διαλύθηκαν αφήνοντας το συμμαθητή τους στο έδαφος, ο οποίος έφυγε από το σημείο πριν φτάσει η αστυνομία. Άκουσες εσύ τίποτα, αγάπη Οι μου? αρχές έχουν ξεκινήσει ήδη έρευνα για το περιστατικό με σκοπό τον εντοπισμό των υπευθύνων. Ξέρεις κάτι σχέση με αυτό? Τι έχει συμβεί, εσύ? Τι είπες. Θα σε εκτάξεις. Όχι, θα εκτάξεις λέω. Κατάλαβες! Εμένα χτύπησαν. Εσένα χτύπησε. Δεν αντέχω άλλο. Για να σπάσει ο κύκλος της βίας, πρέπει να μιλήσεις πρώτα εσύ. Αν βιώνεις bullying στο σχολείο, μπες στο stopbullying.gov.gr και κάνε αναφορά. Το σχολείο σου, μαζί με μια ομάδα ειδικών, θα διαχειριστούν το ζήτημά σου με ασφάλεια μέχρι να επιλυθεί. Μην ανέχεσαι το bullying. Μίλα. Μπορείς. Μαζί μπορούμε να βάλουμε τέλος στον σχολικό εκφοβισμό.